όλη την παραλία της Λίνθου, τον έναν από τους δύο κόλπους. Κάποια ιστιοφόρα παίζουν εκεί. Δεν έχει water sports εδώ για ευνόητους λόγους. Δεν είναι για γυφτολέ εδώ, έχει μια ποιότητα εδώ πέρα μέσα. Έτσι, και εμείς θα προφανωθούμε στην ποιότητα αυτή. Έτσι, θα πιούμε ήσυχα τον καφέ μας, τον καπουτσίνο, γιατί είναι ιταλικά από τους βλέπουμε τα πάντα, βελετιάνικα, έτσι. Και μετά μόλις συνεχίσουμε θα συνεχίσουμε. Ελάτε τώρα, ένα λεπτάκι. Εδώ θέλουμε να παρουσιάσουμε τώρα. Θέλει να μας μιλήσει, χωρίς να βλέπεις την κάμερα, χωρίς να βλέπεις. Απέναντί μας υπάρχει ένα μνημείο. Μίλησες για αυτό το μνημείο λίγο πιο μπροστά. Ο τάφος του Κλεόβουλου. Ο τάφος του Κλεόβουλου, ο οποίος Κλεόβουλος. Τους 7 σοφούς της αρχαιότητας και ήπιον τόνων τύραννος. Τύραννος με. Και μέσα στους 7 σοφούς δικτατορίσκος, ας πούμε. Έτσι. Αλλά ήπιος. Μέσα στους 7 σοφούς λοιπόν, έτσι. Τι άλλο, ωραία, αυτό έτσι. Στην παραλία δεξιότητα. Ο Κλεόβουλος ο Ρόδιος, αυτό ξέρω. Ο Κλεόβουλος ο Ρόδιος. Από εδώ, ωραία, άλλη ερώτηση. Εδώ, η παραλία που βλέπουμε είναι η μία και μοναδική της Λίνθου ή είναι ένας από τους δύο κόλπους? Είναι ένας από τους δύο κόλπους, αν δεν κάνω λάθος. Έχει έναν κλειστότερο. Πιο κλειστό. Που το βλέπεις πάνω από το κάστρο, σε σχήμα καρδιάς. Σε σχήμα καρδιάς. Σχήμα καρδιάς ακριβώς. Αυτό δεν το βλέπουμε εδώ τώρα, είναι το ένα μόνο. Όχι, είναι το ένα.